Χαίρετε, κάντε πως θα παίζουν αυτοί. Όλοι καλά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Και σήμερα θα παίξουμε Fortnite με τον Σοκράτη. Γεια σας, παιδιά. Σήμερα θα παίξουμε, όπως σας είπαμε, με την 2-2-2. Απλά τώρα θα παίζουμε μόνο με τα όπλα του Avatar. Εκτός άμα βγει η πέτρα και το νεράκι και το αέρα. Και το αέρα. Αυτά τα δύο. Άμα βγουν τα άλλα, φυσικά θα παίξουμε. Και τώρα, παιδιά, θα παίξουμε πόσα μάτς? 3 ή 2. 2 μάτς. Και κάντε subscribe και like. Και γράψτε μας στα σχόλια ποιο είναι το αγαπημένο σας. Ή ελληνικό ή ιταλικό brain rot. Εμάς είναι ένα ελληνικό. Που έχει μια βρυσιά, οπότε δεν θέλουμε να το πούμε. Έχει δύο βρυσιές. Στην αρχή λέει γάτα μπανάνα. Ναι, έχει δύο βρυσιές, ένα brain rot. Και δεν θέλουμε να το πούμε, μην μας βρίζουν το κανάλι. Ναι, και έχουμε Discord. Πάμε Present Park και εμείς θέλουμε να πάρουμε το νεράκι, επειδή μας αρέσει. Νεράκι κάνει πολύ damage. Αέρα. Τώρα άμα βρούμε άλλο, τώρα παίζουμε με όπλα. Αλλά άμα βρούμε άλλο avatar, το τσιμπάμε. Ούτε τον αεράκι, ούτε η πέτρα, το τσιμπάμε. Το τσιμπάμε και παίζουμε χωρίς όπλα. Και παίζουμε μόνο με avatar. Ναι. Πού είναι ρε? Θα τους φάω πάνω ψηλά ρε. Πού είναι? Εσύ έφαγες ήδη ένα. Ναι, τον έβγαλα νόκ, δεν τον έφαγα. Θα τον βγάλω με πίκα. Βγάλω. Θα πάω να κάνω λίγο το γύρο για να δω αν έχει γάτα μπανάνα. Όντως! Η γάτα μπανάνα. Έχει εκεί έναν συσκευή. Ναι, δικός μου. Δικός μου είναι συσκευή. Συσκευής δικός μου. Συσκευής ρε, εσύ έχεις πάει ρίζα. Ας σε βοηθήσω. Ωραία. Σε λίγο να πω κάτι στο σπίτι. Μετά θα γίνει άλλο ένα βιντεάκι, το ίδιο, και ίδιο απλά με τον Θάνο. Με ένα βασικά δεν είναι ο Θάνος, δεν είναι ένα skin. Ναι. Κάνουμε ότι είναι ο Θάνος, επειδή λίγο του ταιριάζει, λέει ο Γιώργος. Ο αδελφός μου λέει. Εγώ λέω άλλο τι μου ταιριάζει. Ο Γερμανός. Α, και παιδιά, βγήκανε σήμερα στις 2 η ώρα. Θα ανεβάσουμε άλλα 5 βιντεάκια. άλλα πολλά βιντεάκια, πιο πολλά πολύ από 5, με το reload. Μπορεί και να παίξουμε λίγο beat. Οπότε... άμα σας αρέσει το βίντεο, και σας παρακαλώ παιδιά, θέλω να φτάσουμε τους 1000 εγγραμμένους. Εγγραφές. Ήταν το όνειρό μου. Ωραία, άμα πάρουμε Victory όλη η εγγραφή, αλλά και να μην πάρουμε κάτι λίγο το χαρτί καλύτερη. Δεν μπαίνω. Θα τον κάνετε πάρα πολύ χαρούμενο. Ναι, ήθελα από μικρός. Από πάρα πολύ μικρός. Από όταν άρχισε το κανάλι. Ναι, ήθελα να φτάσω πάρα πολύ subscribers. Ναι, και θέλω να φτάσω. Να ήσουν 500. Ναι. Έχουμε φτάσει. Θέλω να φτάσω πολλούς. Αλλά πρώτα το όνειρό μου είναι να φτάσω τους 1000 και μετά άμα μπορέσουμε και άμα τα πάμε καλά, σαν ομάδα φυσικά, θα κάνουμε. Το κράτη έρχεται σε σένα. Εντάξει, δεν πειράζει. Πάμε άλλο ένα. Άμα τώρα το πάρουμε αυτό, κάνετε όλα subscribe. Και να μην το πάρουν όλοι subscribe. Ναι, θα παίξουμε και αυτό και άλλο ένα. Άντε παιδιά, θα παίξουμε reload. Και έχω κάτι σκεφτεί. Άμα δουλέψει. Ωραία. Θα μπούμε battle. Σοκράτη, θα βάλουμε το... Πάει, ακούω. Τι? Ακούω. Φίλοι. Παιδιά. Θα έρθεις αν το κάνεις. Ωραία, τώρα
Θα παίξουμε τελικά ένα μάτσο γιατί έγινε κάτι και θα πρέπει να πάμε. Εδώ θα παίξουμε ένα μας και μακάρι να το πάρουμε το Victory. Φωτιά. Φωτιά! Μ' αρέσει η φωτιά. Μ' αρέσει η φωτιά. Πού είναι. Την έχεις. Πού είναι η φωτιά. Πού είναι τα άτομα, να τους κάψω. Πού είναι ρε. Στον αέρα. Τι δεν σ' αρέσει. Μόνο. Κάνει πάρα πολύ. Τώρα σ' αρέσει. Ρε. Πέσαμε. Ρε. Τι κάνει άλλο. Έλα εδώ ρε. Ναι, έπαιξε. Σπαστικιά. Σπαστικιά. Άλλη σπαστικιά. Και σας το είπα να Ναι. Εμείς σας είπαμε για να το χάτα μπανάνα. Με 2. Έχετε για βρυσούλες, μπρόκι. Ρε! Άρχε γιαου. εδώ μια μπανάνα. Γάτα μπανάνα. Α! Έλα ρε! Όχι! Πάμε στο Ρε! Πρέπει να πάω να γυρίσω το loot μου. Να το Γιατί ξέρω. αλλιώς μου βάζεις τα... Εγώ παίρνω κορώνα. Loser. Γιατί? Όχι εσύ. Αυτός. Φοβάται. Άιντε. Τι έγινε ρε? Εδώ έχω πει ένα καραμποτάκι. Καραμποτάκι και σε τρώει. Τώρα λέει και τώρα. Ναι ρε, για φαντάσου. Λες, αυτό είναι καραμποτάκι και σε τρώει. Ναι ρε. Δες λίγο πως τρέχει. Περπατάς στο νερό. Περπατάς στο νερό. Το νερό περπατάς. Ναι. Δεν μ' αφήνει. Με το νεράκι. Όχι ρε. Ρε. Α, wow. Α. Όχι. Δεν πειράζει παιδιά καθόλου. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε όλοι like, subscribe. Να φτάσουμε τους 1000. Και το καμπανάκι. Ναι, να φτάσουμε τους 1000 subscribers και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!